Γεια σας, Άιβο είμαι εδώ. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τι να κάνουμε όταν βαριέμαι, τι να κάνετε όταν βαριέστε. Θα είναι ένα μικρό βίντεο. Δεν θα σας μιλήσω για το τι να κάνετε το πρωί, γιατί λογικά όλα τα παιδιά που θα βλέπουν το βίντεο θα είναι σχολείο. Για το μεσημέρι, όποιοι δεν βαριούνται βασικά, μπορούν να βάλουν μια κόλλα χαρτί και να αρχίσουν να ζωγραφίζουν όταν τους έρθει στο μυαλό. Μπορούν να πάνε να πάρουν μια ταινία, να καλέσουν τους φίλους τους και να τη δουν μαζί. Τώρα για το απόγευμα, μπορείτε, αν είστε αθλητικοί τύποι, μπορείτε να γραφτείτε σε κάποιο σπορ. Επίσης μπορείτε να βγείτε κάμια βόλτα στο πάρκο με κανένα φίλους ή κάμια φιλενάδα, ξέρετε τώρα. Ή μπορείτε να πάτε και σινεμά. Για το βράδυ δεν υπάρχουν πολλοί τρόποι. Γεια σας.